Ευχαριστώ που ήρθες στην περιπολία για σκουπίδια. Μόλις εντοπίσεις ένα σκουπίδι, κάνε κλικ πάνω του με το ποντίκι σου για να το στείλεις στον κάδο απορριμμάτων. Όταν νομίζεις ότι έχεις μαζέψει όλα τα σκουπίδια, κάνε κλικ πάνω μου. Αν μπορέσεις να τα βρεις όλα, θα κερδίσεις ένα καταπληκτικό βραβείο. Μπράβο! Βρήκες ένα περιτύλιγμα από σοκοφρέτα. Νιαμ. Ένα σκουπιδάνθρωπος πέταξε κάτω τη χάρτινη συσκευασία από το γάλα του. Mm. Δες, ένα κέρμα. Μάζεψέ το και η τύχη θα σε ακολουθεί όλη τη μέρα. Τώρα θα είσαι τυχερός όλη την ημέρα. Ένα πλαστικό μπουκάλι. Πολύ καλή δουλειά. Ένα πλαστικό μπουκάλι με προσοχή μέσα στον κάδο. Εί, hey, τι είναι αυτό. Κάνε κλικ πάνω του. Γρήγορα. Μπράβο, το πιάσες με την πρώτη. Όπως το φαντάστηκα, μία πλαστική σακούλα. Αυτό θα έπρεπε να είναι στον κάδο και όχι να το πηγαίνει πέρα δόθε ο αέρας. Πολύ καλή δουλειά! Αυτό είναι το φτιάρι του φύλακα. Θα γίνει έξαλλος αν του το πετάξεις στον κάδο. Αυτό δεν είναι σκουπίδι, είναι ένα καρότσι. Ανήκει στον Μπάμπι, το φύλακα του πάρκου. Ένα παλιό κουτάκι από ποτό. Καλά το εντόπισες, η θέση του είναι στον κάδο. Μήπως βλέπεις κι άλλα σκουπίδια. Δεν πιστεύω να πετάς κι εσύ σκουπίδια. Ένα παλιό σακουλάκι από τσιπς. Μπράβο! Νιάμ! Αυτό ήταν. Όλα τα σκουπίδια είναι μέσα στον κάδο, εκεί που είναι η θέση τους. Εντόπισες όλα τα σκουπίδια. Κοίτα, βρήκα κι εγώ κάτι. Είναι ένα κομμάτι του παζλ. Είναι το βραβείο σου για την καθαριότητα του πάρκου. Έλα, ας γυρίσουμε στην παιδική χαρά να δούμε τι σκαρώνουν και οι άλλοι. Έχω μερικά σαχαρωτά στην τσέπη μου. Θέλει κανείς. Δεν πέταξε κάτω κανένα περιτύλιγμα από τις σοκοφρέτες έτσι ζήσει. Βρήκαμε ένα στο πάρκο. Την προηγούμενη φορά που ήρθαμε στην παιδική χαρά, ο Μίμης σφίνωσε στο σιδερένιο πλαίσιο αναρρίχησης. Ε, νομίζω ότι πάλι έχω σφινώσει. κάνε κλικ πάνω μου για να παίξεις το φτιάξε εικόνες με τους πλανήτες. Σύντομα θα εκτοξεύεις πυράβλους στο μακρινό διάστημα.